Σε όλους λέγεται ότι τα τεχνητά γλυκαντικά δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται για απώλεια βάρους. Ένας τοπικός γιατρός, ειδικευμένος στην απώλεια βάρους, μιλά για τις νέες συστάσεις σχετικά με την αποφυγή των τεχνητών γλυκαντικών. Σκέψου 2 φορές πριν βάλεις αυτά τα προϊόντα στο καλάθι των αγορών σου. Περνούν από πολύπλοκες διαδικασίες παραγωγής, από δημοφιλείς επιλογές γρήγορου φαγητού μέχρι καθημερινά τρόφιμα. Σήμερα θα αναλύσουμε μερικά τρόφιμα που δεν θα ξαναγοράσεις ποτέ αφού μάθεις πώς παρασκευάζονται. Αριθμός 1. Εμπορικό λευκό ψωμί. Η κατανόηση του τρόπου με τον οποίο παράγεται το εμπορικό λευκό ψωμί και της θρεπτικής του σύστασης μπορεί να το κάνει λιγότερο ελκυστικό. Αυτός ο τύπος ψωμιού παρασκευάζεται από πολύ επεξεργασμένο αλεύρι, το οποίο δεν περιέχει τα θρεπτικά συστατικά και τις φυτικές ίνες των ολικής άλεσης δημητριακών. Αποτελείται κυρίως από το ενδοσπέρμιο, πλούσιο σε άμυλο, το οποίο μπορεί να προκαλέσει διακυμάνσεις στο σάκχαρο του αίματος λόγω του υψηλού γλυκαιμικού δείκτη. Επιπλέον, το εμπορικό λευκό ψωμί συχνά εμπλουτίζεται με πρόσθετα όπως συντηρητικά, βελτιωτικά ζύμης και γαλακτοματοποιητές που βελτιώνουν την υφή, παρατείνουν τη διάρκεια ζωής και μειώνουν τον χρόνο παραγωγής. Ορισμένες ποικιλίες μπορεί να περιέχουν και προστιθέμενα σάκχαρα για πιο ευχάριστη γεύση. Έρευνες έχουν συνδέσει την κατανάλωση εξευγενισμένων δημητριακών, όπως αυτά του λευκού ψωμιού, με αυξημένο κίνδυνο παχυσαρκίας, διαβήτη τύπου 2 και καρδιαγγειακών παθήσεων. Επιπλέον, η έλλειψη φυτικών ινών μπορεί να προκαλέσει πεπτικά προβλήματα και να δυσκολέψει τον έλεγχο του βάρους. Η παραγωγή εμπορικού λευκού ψωμιού είναι εντατική σε πόρους, απαιτώντας μεγάλες ποσότητες νερού, ενέργειας και χημικών ουσιών όπως φυτοφάρμακα και λιπάσματα. Επιλέγοντας ψωμί ολικής άλεσης ή άλλες εναλλακτικές από μη επεξεργασμένα δημητριακά, οι καταναλωτές μπορούν να επιλέξουν μία πιο θρεπτική και φιλική προς το περιβάλλον λύση. Αριθμός 2. Μαργαρίνη. Η παραγωγή της μαργαρίνης περιλαμβάνει μια διαδικασία και μια λίστα συστατικών που μπορεί να εγείρουν ερωτήματα. Αντί για βούτυρο, η μαργαρίνη αποτελείται κυρίως από φυτικά έλαια όπως σόγια, ελαιοκράμβη ή φινικέλαιο, τα οποία είναι υγρά σε θερμοκρασία δωματίου. Για να μετατραπούν σε ένα στερεό και αλειφόμενο προϊόν, τα έλαια υποβάλλονται σε υδρογόνωση. Αυτή η διαδικασία τροποποιεί τη μοριακή δομή και αυξάνει τον βαθμό κορεσμού. Ωστόσο, η μερική υδρογόνωση μπορεί να οδηγήσει στη δημιουργία τρανς λιπαρών, τα οποία έχουν συσχετιστεί με αυξημένο κίνδυνο καρδιακών παθήσεων, εγκεφαλικού επεισοδίου και διαβήτη τύπου 2. Αν και ορισμένοι παραγωγοί χρησιμοποιούν εναλλακτικές μεθόδους για τη μείωση των τρανς λιπαρών, παραμένουν ανησυχίες σχετικά με τις επιπτώσεις στην υγεία και τα παραπροϊόντα. Για τη βελτίωση της γεύσης, της υφής και της εμφάνισης, η μαργαρίνη περιέχει επίσης διάφορα πρόσθετα, όπως γαλακτοματοποιητές, συντηρητικά και τεχνητές χρωστικές. Ορισμένες ποικιλίες προσθέτουν βιταμίνες Α και Δ για να μιμηθούν τη θρεπτική αξία του βουτύρου. Πέρα από την υγεία, η παραγωγή φυτικών ελαίων έχει σημαντικό περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Το φινικέλαιο, ειδικότερα, συμβάλλει στην αποψήλωση των δασών, την καταστροφή των οικοτόπων και τις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου. Όσοι αναζητούν πιο υγιεινές εναλλακτικές μπορούν να επιλέξουν βούτυρο από αγελάδες που τρέφονται με χορτάρι ή φυτικές κρέμες με ελάχιστα επεξεργασμένα συστατικά. Αριθμός 3. Τεχνητά γλυκαντικά. Η ασφάλεια και οι επιπτώσεις στην υγεία των τεχνητών γλυκαντικών που χρησιμοποιούνται ως υποκατάστατα της ζάχαρης αποτελούν έντονο αντικείμενο συζήτησης. Αυτά τα γλυκαντικά, όπως η ασπαρτάμη, η σουκραλόζη και η σακχαρίνη, είναι πολύ πιο γλυκά από τη ζάχαρη, αλλά έχουν λίγες ή μηδενικές θερμίδες. Αν και οι ρυθμιστικές αρχές έχουν εγκρίνει τη χρήση τους, εξακολουθούν να υπάρχουν ανησυχίες σχετικά με πιθανούς κινδύνους. Ορισμένες μελέτες υποδηλώνουν σύνδεση με αυξημένο κίνδυνο καρκίνου, αν και άλλες έρευνες δεν το επιβεβαιώνουν. Επιπλέον, η κατανάλωση τεχνητών γλυκαντικών μπορεί να συμβάλλει στην αύξηση του βάρους, επηρεάζοντας τις λιγούρες και την απόκριση του οργανισμού στη γλυκιά γεύση. Αυτά τα γλυκαντικά έχουν επίσης περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Η παραγωγή τους απαιτεί ενέργεια και πόρους, ενώ η απόρριψή τους συμβάλλει στη ρύπανση. Ορισμένες ουσίες, όπως η σουκραλόζη, έχουν ανιχνευτεί σε πηγές νερού, καθώς δεν διασπώνται εύκολα στις μονάδες επεξεργασίας λιμάτων. Αυτή η επιμονή προκαλεί ανησυχίες σχετικά με τα οικοσυστήματα και την ανθρώπινη υγεία.
Μια πιο φυσική εναλλακτική είναι η χρήση φυσικών γλυκαντικών, όπως η στέβια, το μέλι ή το σιρόπι σφενδάμου, η μείωση της κατανάλωσης ζάχαρης και η επιλογή ολόκληρων και μη επεξεργασμένων τροφίμων. Αριθμός 4. Γαρίδες ιχθυοτροφείου. Οι μέθοδοι παραγωγής μπορεί να είναι ανησυχητικές, ακόμη και αν θεωρούνται πιο βιώσιμες από τις άγριες. Σε πολλές χώρες απουσιάζουν οι περιβαλλοντικοί κανονισμοί, γεγονός που οδηγεί σε υπερπληθυσμό, χρήση αντιβιωτικών και χημικών ουσιών. Αυτές οι πρακτικές ρυπαίνουν τα νερά, επηρεάζουν τα οικοσυστήματα και τις τοπικές κοινότητες. Η αποψήλωση των δασών μαγκρόβιων για τη δημιουργία λιμνών εκτροφής γαρίδων συμβάλλει στη διάβρωση, την απώλεια βιοποικιλότητας και τις εκπομπές αερίων. Ο κλάδος συνδέεται επίσης με παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων συμπεριλαμβανομένης της καταναγκαστικής εργασίας. Οι καταναλωτές μπορούν να επιλέξουν προϊόντα πιστοποιημένα από οργανισμούς που προωθούν υπεύθυνες πρακτικές. Αριθμός 5. Ζαχαρωτά marshmallow. Αν και είναι πολύ δημοφιλή στη φωτιά της κατασκήνωσης και στη ζεστή σοκολάτα, μπορεί να χάσουν τη γοητεία τους όταν μάθεις το βασικό τους συστατικό. Ζελατίνη. Η ζελατίνη είναι μια πρωτεΐνη που προέρχεται από το δέρμα, τα οστά και τους συνδετικούς ιστούς των ζώων, κυρίως αγελάδων και χήρων. Η διαδικασία περιλαμβάνει επαναλαμβανόμενο βρασμό, χημικές επεξεργασίες και φιλτράρισμα για την απόκτηση μιας άχρωμης και σχεδόν άγευστης ουσίας. Για την παρασκευή των marshmallow, η ζελατίνη συνδυάζεται με ζάχαρη, σιρόπι καλαμποκιού, νερό και αρώματα όπως βανίλια. Το μείγμα χτυπιέται για να αποκτήσει ελαφριά και αφράτη υφή, στη συνέχεια χύνεται σε καλούπια, ψύχεται και πασπαλίζεται με μείγμα αμύλου καλαμποκιού και άχνης ζάχαρης για να αποτραπεί το κόλλημα. Η χρήση ζελατίνης στα marshmallow εγείρει ηθικά ζητήματα για χορτοφάγους, vegans και άτομα που ακολουθούν θρησκευτικούς διατροφικούς περιορισμούς. Επιπλέον, οι γεωργικές πρακτικές που χρησιμοποιούνται για την απόκτηση ζωικών μερών απαραίτητων για την παραγωγή ζελατίνης συμβάλλουν σε περιβαλλοντικά προβλήματα και ζητήματα ευζοίας των ζώων. Ως πιο ηθική και οικολογική εναλλακτική, οι καταναλωτές μπορούν να επιλέξουν marshmallow χωρίς ζελατίνη, παρασκευασμένα από φυτικά συστατικά όπως αγαραγάρ ή καραγενάνι. Αριθμός 6. Χρωστικές τροφίμων. Υπάρχουν ανησυχίες σχετικά με τις επιπτώσεις στην υγεία και τη συνθετική φύση των χρωστικών τροφίμων που χρησιμοποιούνται για τη βελτίωση της εμφάνισης των επεξεργασμένων τροφίμων. Πολλές χρωστικές προέρχονται από πετρέλαιο και έχουν συνδεθεί με αλλεργίες, υπερκινητικότητα στα παιδιά και προβλήματα συμπεριφοράς. Ορισμένες χώρες έχουν απαγορεύσει συγκεκριμένες χρωστικές λόγω πιθανών κινδύνων για την υγεία, ενώ άλλες εξακολουθούν να χρησιμοποιούνται ευρέως στη βιομηχανία τροφίμων. Το κόκκινο 40, το κίτρινο 5 και το μπλε 1 είναι παραδείγματα τεχνητών χρωστικών που χρησιμοποιούνται συχνά. Για ασφαλέστερες εναλλακτικές λύσεις συνιστώνται φυσικές χρωστικές που προέρχονται από φυτά, ζώα ή ορυκτά. Ωστόσο, ακόμη και ορισμένες φυσικές χρωστικές, όπως το καρμίνιο που προέρχεται από θρηματισμένα έντομα, μπορούν να προκαλέσουν αλλεργίες και να δημιουργήσουν προβλήματα για χορτοφάγους και vegans. Για να διατηρηθεί μια πιο φυσική διατροφή και να αποφευχθούν πιθανοί κίνδυνοι για την υγεία, οι καταναλωτές μπορούν να επιλέξουν τρόφιμα χωρίς τεχνητές χρωστικές ή προϊόντα χρωματισμένα φυσικά με χυμό παντζαριού, κούρκουμα ή σπιρουλίνα. Αριθμός 7. Λουκάνικα τύπου hot dog. Τα λουκάνικα που είναι δημοφιλή σε πάρτι και αθλητικές εκδηλώσεις μπορεί να προκαλέσουν ανησυχίες λόγω του τρόπου παραγωγής τους. Όπως και τα νάγκετς κοτόπουλου, παρασκευάζονται μέσω μηχανικού διαχωρισμού κρέατος χοιρινού, βοδινού και κοτόπουλου. Η διαδικασία περιλαμβάνει άλεση και ανάμιξη διαφόρων μερών του ζώου, συμπεριλαμβανομένου του δέρματος, του λίπους και των οργάνων, ώστε να δημιουργηθεί μία λία πάστα. Η πάστα αυτή αναμειγνύεται στη συνέχεια με πρόσθετα όπως νερό, άμυλο, αλάτι, μπαχαρικά και συντηρητικά. Ορισμένα λουκάνικα περιέχουν επίσης νητρόδες νάτριο, μια ουσία που διατηρεί το χρώμα και παρατείνει τη διάρκεια ζωής, αλλά έχει συσχετιστεί με αυξημένο κίνδυνο ορισμένων μορφών καρκίνου. Παραδοσιακά, το μείγμα γεμίζεται σε περιβλήματα από καθαρισμένα ζωικά έντερα. Σήμερα χρησιμοποιούνται όλο και περισσότερο συνθετικά περιβλήματα, μετά τα οποία τα προϊόντα μαγειρεύονται, ψύχονται και συσκευάζονται για πώληση. Η χρήση κρέατος χαμηλής ποιότητας, η υψηλή περιεκτικότητα σε νάτριο και τα δυνητικά επιβλαβή πρόσθετα καθιστούν τα λουκάνικα μια λιγότερο ιδανική διατροφική επιλογή.
Εκτός από τα θέματα υγείας, οι περιβαλλοντικές ανησυχίες και τα ηθικά ζητήματα που σχετίζονται με τις βιομηχανικές φάρμες οδηγούν πολλούς ανθρώπους να αποφεύγουν αυτά τα προϊόντα μόλις μάθουν πώς παρασκευάζονται. Αριθμός 8. Τεχνητό καβούρι. Το τεχνητό καβούρι που συναντάτε συχνά στο σούσι και στις σαλάτες θαλασσινών μπορεί να χάσει την ελκυστικότητά του όταν μάθεις πώς παράγεται και τι περιέχει. Γνωστό ως σουρίμι, παρασκευάζεται με την ανάμιξη ψιλοκομμένου λευκού ψαριού, συνήθως μπακαλιάρου Αλάσκας ή μερλούκιου, με νερό, άμυλο, ασπράδια αυγών και πρόσθετα όπως τεχνητά αρώματα, χρωστικές και συντηρητικά. Το μείγμα στη συνέχεια διαμορφώνεται και χρωματίζεται ώστε να μιμείται το κρέας καβουριού, χρησιμοποιώντας φυσικές και συνθετικές χρωστικές όπως εκχύλισμα πάπρικας ή καραμέλα. Το τελικό προϊόν μαγειρεύεται και συσκευάζεται για κατανάλωση. Αν και έχει λιγότερα λιπαρά και χολυστερόλι από το πραγματικό καβούρι, συχνά περιέχει μεγαλύτερες ποσότητες νατρίου, ζάχαρης και τεχνητών συστατικών. Η θρεπτική του αξία είναι κατώτερη από εκείνη του αυθεντικού καβουριού, το οποίο είναι πλούσιο σε πρωτεΐνες, βιταμίνες και μέταλλα. Από οικολογική άποψη, οι μέθοδοι αλείας που χρησιμοποιούνται για την παραγωγή σουρίμι μπορεί να είναι προβληματικές. Η υπεραλίευση και τα παρεμπίπτοντα αλλιεύματα αποτελούν σημαντικά προβλήματα για τη βιομηχανία. Για μια πιο υπεύθυνη επιλογή, οι καταναλωτές μπορούν να επιλέξουν πραγματικό καβούρι ή άλλα θαλασσινά πιστοποιημένα ως βιώσιμα από οργανισμούς. Αριθμός 9. Επεξεργασμένο τυρί. Το επεξεργασμένο τυρί, γνωστό και ως προϊόν τυριού, είναι δημοφιλές λόγω της χαμηλής τιμής, της μεγάλης διάρκειας ζωής και της ικανότητάς του να λιώνει εύκολα. Ωστόσο, η διαδικασία και τα συστατικά μπορούν να αλλάξουν την αντίληψη για αυτό το προϊόν. Για την παραγωγή του, το φυσικό τυρί τεμαχίζεται και αναμειγνύεται με γαλακτοματοποιητές, σταθεροποιητές, συντηρητικά και άλλα πρόσθετα. Συνήθη παραδείγματα είναι το φωσφορικό νάτριο και το κιτρικό νάτριο, τα οποία διατηρούν την υφή. Προστίθενται επίσης τεχνητές χρωστικές για ομοιόμορφη εμφάνιση. Μετά την ανάμιξη, το προϊόν παστεριώνεται και χύνεται σε καλούπια ή κόβεται σε φέτες. Η υψηλή περιεκτικότητα σε πρόσθετα σημαίνει ότι το επεξεργασμένο τυρί περιέχει λιγότερο πραγματικό τυρί σε σύγκριση με τις φυσικές ποικιλίες. Η υψηλή περιεκτικότητα σε νάτριο μπορεί να οδηγήσει σε προβλήματα υγείας όπως υπέρταση και αλλεργίες. Ο περιβαλλοντικός αντίκτυπος και οι πρακτικές της γαλακτοβιομηχανίας αποτελούν έναν ακόμη λόγο επανεξέτασης της κατανάλωσης. Οι εναλλακτικές περιλαμβάνουν φυσικά τυριά από βιώσιμες πηγές ή φυτικές επιλογές. Αριθμός 10. Συμβατικές καλλιεργημένες φράουλες. Οι φράουλες είναι νόστιμες, αλλά η συμβατική καλλιέργειά τους περιλαμβάνει εντατική χρήση φυτοφαρμάκων και χημικών ουσιών. Αυτές μπορούν να αφήσουν επικίνδυνα υπολείμματα στους καρπούς. Συχνά εμφανίζονται στη λίστα Dirty Dozen λόγω των υψηλών επιπέδων φυτοφαρμάκων. Η έκθεση μπορεί να προκαλέσει ορμονικές διαταραχές, νευρολογικά προβλήματα και αυξημένο κίνδυνο καρκίνου. Ο περιβαλλοντικός αντίκτυπος περιλαμβάνει ρύπανση των υδάτων, βλάβες στους επικονιαστές και υψηλή κατανάλωση νερού. Η επιλογή βιολογικών προϊόντων, το σχολαστικό πλύσιμο και η στήριξη τοπικών αγροτών μπορούν να μειώσουν τους κινδύνους. Αριθμός 11 και τελευταίος στη λίστα μας είναι το foie gras. Το foie gras είναι ένα πολυτελές προϊόν που παράγεται μέσω της εξαναγκαστικής πάχυνσης του σηκωτιού, παπιών και χινών. Αυτή η πρακτική προκαλεί έντονη ταλαιπωρία στα ζώα και έχει οδηγήσει στην απαγόρευση του προϊόντος σε πολλές χώρες. Όσοι επιθυμούν να αποφύγουν αυτή τη βιομηχανία μπορούν να επιλέξουν φυτικές εναλλακτικές που παρασκευάζονται από μανιτάρια, φακές ή άλλα φυσικά συστατικά. Λοιπόν, αυτά ήταν όλα για σήμερα. Μην ξεχνάτε να εγγραφείτε στο κανάλι μας για να είστε ενήμεροι για περισσότερο παρόμοιο περιεχόμενο. Αφήστε ένα like και φυσικά ένα σχόλιο αν σας φάνηκε ενδιαφέρον. Τα λέμε την επόμενη φορά και σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση.